Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Ρήγας Φεραίος, Έλληνας λόγιος. Κεφάλαιο 10. Ο ελληνικός διαφωτισμός. Μέχρι τον 18ο αιώνα, οι Έλληνες υπόδουλοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είχαν γνωρίσει σημαντική ανάπτυξη παρόλα τα εμπόδια που τους είχαν τεθεί. Έλεγχαν την ναυτιλία και μεγάλο μέρος του χερσαίου εμπορίου και βάσει αυτών είχαν αποκομίσει αμύθιτα πλούτη. Κάποιοι βρίσκονταν σε θέσεις εξουσίας, ενώ κάποιοι άλλοι ζούσαν ελεύθερα στα βουνά, αψηφώντας τους Οθωμανούς. Οι Έλληνες είχαν ναυτική δύναμη, ικανότητα στα οικονομικά και πλούτο. Οι Έλληνες είχαν ενταχθεί στη διοίκηση, είχαν επιρροή και πληροφόρηση. Οι Έλληνες είχαν στρατιωτική εμπειρία, εκπαίδευση και γνώση του εδάφους. Οι Έλληνες είχαν μορφωμένους λόγιους και διασυνδέσεις στο εξωτερικό. Αυτό όμως που δεν είχαν οι Έλληνες ήταν συνείδηση της ταυτότητάς τους. Μπορεί να μας φαίνεται περίεργο σήμερα, αλλά οι Έλληνες της εποχής εκείνης ήταν ασύνδετοι με την ιστορία τους και δεν είχαν εθνική συνείδηση. Αν και αντιλαμβανόταν το σύνολό τους ως ένα ξεχωριστό λαό, ζούσαν ο καθένας φροντίζοντας για τον εαυτό του και την ευρύτερη του οικογένεια, το σόι του. Δεν τους περνούσε από το μυαλό ότι θα μπορούσαν να είναι κάτι παραπάνω. Μέσω του εμπορίου δεν άργησαν να φτάσουν οι ιδέες του διαφωτισμού στην αυτοκρατορία και, όπως είδαμε, οι πλούσιοι Έλληνες της Διασποράς χρηματοδοτούσαν συχνά έργα σχετιζόμενα με την παιδεία. Οι πρωταγωνιστές στη μάχη της αφύπνισης ήταν οι φωτισμένοι και διαβασμένοι άνθρωποι. Τριγυρνούσαν εδώ και εκεί, διδάσκοντας ελληνικά στα σχολεία. Ήταν άνθρωποι σπουδαγμένοι, άλλοι μέσα στην αυτοκρατορία, άλλοι στα Ιόνια νησιά και άλλοι στο εξωτερικό και στις παροικίες. Πολλοί ήταν ή έγιναν ιερείς. Πέρα από τη διδασκαλία, τύπωναν εφημερίδες, μετέφραζαν βιβλία, ίδρυαν και στελέχωναν σχολεία, με στόχο την καλλιέργεια της ελληνικής παιδείας. Αυτοί ήταν οι δάσκαλοι του γένους. Αυτοί μετέφεραν τις ιδέες του διαφωτισμού στους υπόδουλους Έλληνες, μεταφράζοντας σε έργα από ξένες γλώσσες στα ελληνικά. Συγκροτούσαν λέσχες στο εξωτερικό και μετέφεραν στους ξένους την ελληνική παιδεία. Συνέχιζαν το έργο των λόγιων του Βυζαντίου, εκείνων που είχαν καταφύγει στη Δύση, διδάσκοντας τον ελληνικό πολιτισμό στην Ευρώπη. Οι ιδέες του διαφωτισμού σύντομα έλαβαν μορφή στην Ελλάδα και ξεκίνησαν μία περίοδο πνευματικής δραστηριότητας, τον ελληνικό διαφωτισμό. Όπου υπήρχαν Έλληνες, ξεπρόβαλαν σχολεία που δίδασκαν ελληνικά, μαθηματικά, ιστορία, φιλοσοφία και γεωγραφία. Πολλοί Έλληνες διακρίθηκαν στα γράμματα. Ριζοσπαστικές ιδέες εκφράστηκαν σε κείμενα όπως η ελληνική νομαρχία. Ένας από τους πιο γνωστούς ήταν ο Κοσμάς ο Αιτωλός, ένας ιεροκήρυκας ο οποίος περιόδευε στην αυτοκρατορία, συνδυάζοντας την πίστη ενός μοναχού και την σοφία ενός λογίου. Ίδρυσε πάρα πολλά σχολεία σε όλη την επικράτεια και συνέβαλε στην καλλιέργεια μιας κοινής ταυτότητας μέσω της παιδείας. Στο έργο αυτό δεν θα ήταν ο μόνος. Γεννημένος στο Βελεστίνο του Βόλου το 1757, ο Ρήγας Φεραίος μαθήτευσε κοντά στους Φαναριώτες και έπειτα έφυγε για τη Βλαχία όπου κυβερνούσαν Έλληνες. Δεν άργησε να γνωρίσει τις ιδέες του διαφωτισμού, οι οποίες τον επηρέασαν και τον όθησαν να θέσει ως στόχο του την απελευθέρωση της πατρίδας. Σε λίγα χρόνια θα γινόταν πασίγνωστος μέσω των έργων του. Έγραψε και εξέδωσε πάρα πολλά βιβλία, από μυθιστορήματα μέχρι σχολικά βιβλία φυσικής και χάρτη της Ελλάδας. Θα γινόταν όμως διάσημος για ένα ύμνο του, τον Θούριο, μέσα από τον οποίο καλούσε τους Έλληνες να πολεμήσουν για να γίνουν ανεξάρτητοι και ελεύθεροι. Ονειρεύτηκε μια συνεργασία βαλκανικών λαών,
με στόχο την ανεξαρτησία τους από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και την ίδρυση ενός κράτους με ελληνική γλώσσα και παιδεία. Οι ιδέες αυτές δεν άρεσαν στην Αυστρία, που πλέον είχε βελτιώσει τις σχέσεις της με τους Οθωμανούς. Έτσι, το 1797 τον συνέλαβαν και τον παρέδωσαν στους Οθωμανούς, οι οποίοι τον εκτέλεσαν. Ο ελληνικός διαφωτισμός είχε και μία ακόμη λαμπρή προσωπικότητα, τον Αδαμάντιο Κοραή. Ο Κοραής καταγόταν από πλούσια οικογένεια και σύντομα βρέθηκε στο εξωτερικό, στη Γαλλία, όπου σπούδασε ιατρική. Αν και γιατρός, ο Κοραής ασχολήθηκε επιμελώς με τη μετάφραση και αναδημοσίευση έργων των αρχαίων Ελλήνων και σύντομα εντάχθηκε στους κύκλους των λογίων. Όπως ο Ρήγας, έτσι και ο Κοραής πίστευε βαθιά στην απελευθέρωση των Ελλήνων. Πίστευε όμως επίσης ότι για να συμβεί αυτό θα έπρεπε οι Έλληνες πρώτα να αποκτήσουν παιδεία και ταυτότητα. Για τον λόγο αυτό έδωσε έμφαση στη διδασκαλία, συμβουλεύοντας πολλούς δασκάλους. Πρότεινε μάλιστα την χρήση μιας πιο απλής γλώσσας, εύκολης και ευπρόσιτης και όχι της αρχαίας. Ο Κοραής μετατράπηκε στον κατεξοχήν Έλληνα εκπρόσωπο του διαφωτισμού. Αλληλογραφούσε με ανθρώπους του πνεύματος από όλο τον κόσμο. Επηρεάστηκε και επηρέασε τις ιδέες του διαφωτισμού. Πίστευε βαθιά στη λογική του ανθρώπου και συντέλεσε σημαντικά στην προετοιμασία των Ελλήνων για το μέλλον. Ο Κοραής θα ζούσε το όνειρο, σε αντίθεση με το Ρήγα που δεν πρόλαβε να το δει. Θα ζούσε για να δει τους Έλληνες να πολεμούν για ένα καλύτερο μέλλον. Ο Κοραής θα ζούσε από κοντά, στο Παρίσι, ένα από τα συγκλονιστικότερα γεγονότα στην ανθρώπινη ιστορία. Αλλά πολύ πριν συμβούν όλα αυτά, θα καταλάβαινε ότι το όνειρο της απελευθέρωσης θα ήταν εφικτό όταν θα ζούσε την ανεξαρτησία ενός έθνους από μία αυτοκρατορία. Ο 18ος αιώνας στην Ευρώπη θα ήταν γεμάτος καταστροφικές συγκρούσεις. Οι αυτοκρατορίες θα δοκιμάζονταν και από τους λαούς στο εσωτερικό τους, αλλά και από τις συγκρούσεις μεταξύ τους. Στον αιώνα αυτό, η Ευρώπη θα συγκλονίζονταν από καταστροφικούς πολέμους και από αιματηρές επαναστάσεις.